Κύριε Σιδέρη, καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Μπογιόπουλε, σας και τους ακροατές. Είναι μαζί μας ο κύριος Γιώργος Σιδέρης, είναι μέλος του Γενικού Συμβουλίου της ΟΕΓΕ και πρόεδρος του Σωματείου των Εργαζομένων στο Αττικό. Τι γίνεται? Κοιτάξτε, με αυτή την τελευταία εξέλιξη με το φάρμακο φαίνεται πως η κυβέρνηση το έχει απογειώσει, γιατί από σήμερα μπήκε σε εφαρμογή αυτή η επιπλέον αύξηση, και αυτό πρέπει να το τονίζουμε, γιατί σας θυμίζω ότι ειδικά με το φάρμακο έχει προηγηθεί η αύξηση της φαρμακευτικής δαπάνης που προκύπτει από τη διαρκή μεταφορά σκευασμάτων από τη θετική στην αρνητική λίστα, τα μισυφά κλπ. Υπάρχει ελάχιστη ασφαλιστική τιμή και στα γενώσιμα φάρμακα. Υπάρχει πληρωμή από τους ασθενείς της διαφοράς έως και 3 ευρώ. Υπάρχει το χαράτσι του 1 ευρώ ανασυνταγή. Υπάρχουν οι υπέρογγες δαπάνες που κάνει κάθε νοικοκυριό λόγω της διαφοράς μεταξύ της λεγόμενης ασφαλιστικής και λιανικής τιμής. Και έρχεται τώρα αυτό το μέτρο να το απογειώσει τελείως για μεγάλες αυξήσεις σε πάρα πολλά σκευάσματα. Και έχουμε το Υπουργείο Υγείας να λέει το ένα ψέμα μετά το άλλο και να αναποδογυρίζει την αλήθεια. Έβγαλε σήμερα ένα tweet ο κύριος Γεωργιάδης, που προσέξτε, έχει τίτλο «Αύξηση στις τιμές των φαρμάκων» και από κάτω γράφει ότι με τις εν λόγω προσαρμογές τιμών, έτσι το ονομάζει, διασφαλίζεται η μείωση του κόστους θεραπείας. Δηλαδή έκανε αυξήσεις για να διασφαλίσει τη μείωση του κόστου. Καταλαβαίνετε ότι η γελιότητα του συγκεκριμένου υπουργού και υπουργείου έχει φτάσει δηλαδή σε ένα άλλο επίπεδο, και μάλιστα χρησιμοποιούν και ένα επιχείρημα ότι εάν δεν προχωρήσουν σε αυτές τις αυξήσεις θα υπάρχει έλλειψη σε αυτά τα φάρμακα, άρα θα αναγκαστεί η φαρμακοβιομηχανία για να αντικαταστήσει να φτιάξει καινούργια ή να εισάγει απ' έξω. Άρα καλό τους κάνει τώρα που τους προστατεύει από μεγαλύτερες αυξήσεις με πιο μικρές. Ενώ ξέρουν, και γι' αυτό ακόμα ότι λένε ψέματα, γιατί οι ελλείψεις, σας θυμίζω, και τους προηγούμενους μήνες είχαμε ακόμα και τα ακριβά φάρμακα. Κοιτάξτε τώρα, παρακολουθώντας και τη σημερινή, όπως είπατε, αλλά και τις προηγούμενες τοποθετήσεις του Υπουργείου Υγείας και του αρμόδιου Υπουργού, εδώ κάτι δεν πάει καλά. Τι δεν πάει καλά? Δηλαδή κάποιος λέει ψέματα. Ή αυτοί λένε ψέματα, ή εσείς που μας μιλάτε τώρα λέτε ψέματα. Δεν γίνεται να πηγαίνουν όλα καλά στα νησιά, αλλά εσείς να λέτε ότι δεν πάνε. Βεβαίως, από ό,τι είδα, είναι καλά καταρχάς η συνάδελφός σας, η οποία κατέρευσε. Καλά, η συνάδελφός μας από την τελευταία ενημέρωση που έχουμε έχει πάρει εξιτήριο από το νοσοκομείο που νοσηλευόταν, ενώ δούλευε με 10 μέρες, με τέλεστε, με δυσαρθρία, με συμπτωματολογία δηλαδή. Και ενώ το πρόβλημα ειδικά στη ΣΑΜΟ είναι γνωστό εδώ και 8 χρόνια, για απειλή με λουκέτο δηλαδή της παιδιατρικής, η οποία, επειδή δεν τα ξέρει αυτά ο πολλής κόσμος, αυτή τη στιγμή λειτουργεί και αυτή με μεταφορές συναδέλφων από την Αθήνα. Συγκεκριμένα έχουν πάει 2 δικαιβόνοι από το νοσοκομείο Αττικών, δικαιβόμενοι παιδιατρικής. Όπως είχαμε πάλι ένα σημερινό γεγονός και αξίζει να αναφερθεί, ότι παίρνουν 2 παιδιάτρους από τα Τρίκαλα και τους πάνε στη Λαμία και αυτούς με απόφαση της Υγειονομικής Περιφέρειας της Αντίστοιχης, και για να καλύψουν τα κενά που προκύπτουν στα Τρίκαλα τραβάνε γιατρούς από τα κέντρα υγείας. Δηλαδή μια πολιτική η οποία είναι ράβε ξύλωνε, η οποία για να γεμίσει μια τρύπα που ούτε αυτή τη γεμίζει, ανοίγει άλλες 2. Βλέπω λοιπόν, για να μην το κάνουμε έτσι, ας αφήσουμε την κομψότητα στους ραφτάδες, όπως έλεγε ο Αϊνστάιν μερικές φορές. Εδώ έχουμε ελεηνές εικόνες, τις οποίες ξαναείδαμε τώρα φέτος με αγροτικά να λειτουργούν ως ασθενοφόρα. Έχουμε τεράστιες ελλείψεις, βλέπω κινητοποιήσεις, ελλείψεις σε αίμα. Έχουμε μια διάλυση πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Και την ίδια ώρα έχουμε πανηγύρια, αν καταλαβαίνω καλά, για το γεγονός ότι κάποιοι χειρούργησαν το απόγευμα έναντι αμοιβής. Έχουμε πανηγύρια, έχουμε προσωπικά tweet στον κύριο Γεωργιάδη που του στέλνουν, λέει, κάποιοι καταξιωμένοι χειρουργοί από διάφορες πόλεις ότι επιτέλους προχώρησε τα μέτρα που αυτοί ήθελαν τόσα χρόνια. Τα μόνα συγχαρητήρια που έχουμε δει με ονοματεπώνυμο τα έχει δώσει ο Μπόρις Τζόνσον, που έκανε ράματα το παιδάκι του στην Κάριστο. Και απ' την άλλη εμείς βιώνουμε μια εικόνα, ξέρετε, που στα νοσοκομεία της Αθήνας είναι σαν να μην ήταν καλοκαίρι. Κάθε εφημερία ήταν χειρότερη από την προηγούμενη, με προσελεύσεις άνω των 800, των 900, των 1000 ασθενών. Στα νησιά, εκτός από αυτό το τραγικό που είδαμε στη ΣΑΜΟ, αξίζει να σας πω ότι σε Νήσιρο, Πάτμο, Καστελόριζο, Κάσο, Σύνη, Τήλο,
Αυτιπάλαια, Κύφνο, Ψέριφο, Μήλο, Σύφνο, Αμοργό, δεν υπήρχε ασθενοφόρο. Στη Σαντορίνη τα ίδια και χειρότερα με το πρώτο ιδιωτικό νοσοκομείο, με αυτό το ΣΑΕΜΗ, το οποίο δεν είχε παθολόγο, ακτινολόγο, μικροβιολόγο. Συνάδελφοι οι οποίοι κάλυπταν ολόκληρα νησιά μόνοι τους με μία νοσηλεύτρια, και συνάδελφοι οι οποίοι έχουν φτάσει στα όρια, ας πούμε, της υπομονής και της εξάντλησής. Προσέξτε, γιατί είναι πολύ σημαντικό, κύριε Πογιοπούλε. Τα μέτρα που έχει ανακοινώσει, ξανααννακοίνωσε τώρα μία από τα ίδια του Υπουργείου Υγείας, περί προσέλευσης γιατρών και προσέλκυσής τους. Σας το λέμε πολύ απλά. Δεν πρόκειται να πάει κανένας. Θα μείνουν οι θέσεις άδειες. Αν δεν πάρουν τα μέτρα που τους είπαμε, τα συνδυασμένα οικονομικά, επιστημονικά και κοινωνικά μέτρα, με ταυτόχρονες προκηρύξεις όλων των θέσεων, δεν θα δεχτεί κανένα συνάδελφος να πάει επειδή του δίνουν 500 ευρώ παραπάνω το μήνα. Γιατί κανείς δεν θα δεχτεί να δουλέψει με αυτούς τους όρους της μη ασφάλειας της δικής του και για τον ασθενή. Κανείς δεν θα δουλέψει εφημερεύοντας 30 μέρες σε ένα μήνα. Και αυτό, αν θέλετε, είναι η ζωντανή απόδειξη, μαζί με αυτά που λέγαμε πριν, τι θα πει η υγεία και το φάρμακο να είναι εμπόρευμα. Αυτό αποτυπώνεται ακριβώς, οι αιτίες δηλαδή ότι έχουν ονοματεπώνυμο και ότι είναι η διαχρονική πολιτική που έχουν ακολουθήσει οι κυβερνήσεις, που αν δείτε λίγο οι πόλοι, όλες τα ίδια επιχειρήματα χρησιμοποιούν. Άλλο τώρα, αν το συγκεκριμένο Υπουργείο Υγείας προσπαθεί να κάνει την παραπληροφόρηση. Είναι ακριβές ότι την ίδια ώρα που περιγράφουμε ό,τι περιγράφουμε και αφορά το λαό, οι ιδιώτες στην υγεία έχουν κέρδη 2 δισεκατομμύρια μόνο το χρόνο. 2 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Και μάλιστα έχουν βγει εκθέσεις οι οποίες λένε πόσο κέρδος αποφέρει έστω και μία απλή κλίνη στον ιδιωτικό τομέα. Ένα κρεβάτι, δηλαδή, για παράδειγμα, στον όμιλο υγεία. Ένα κρεβάτι στον ιδιωτικό όμιλο υγεία έχει κέρδος 2.000 το χρόνο. Το χρόνο. Ένα κρεβάτι, σας ξαναλέω. Υπάρχουν συγκεκριμένες μελέτες για αυτά. 2 δις ο τζίρος της ιδιωτικής υγείας, 5,9 δις ο λαός απευθείας από την τσέπη του, χωρίς αυτά που έχει πληρώσει μέσω ΕΟΠΗ και φόρων, απευθείας από την τσέπη του κάθε χρόνο. Θα έχουμε την ευκαιρία, δυστυχώς θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε, κύριε Σιδέρη. Ευχαριστώ θερμά. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ.